Γεια σας, σήμερα θα κάνουμε το βίντεο Boys vs Girls. Εδώ είναι η Σταματία, η ξαδερφή μου, και εδώ είμαι εγώ. Και θα λέω γιατί είναι καλύτερα τα αγόρια και γιατί είναι καλύτερα τα κορίτσια. Και εγώ λέω πρώτος. Τα αγόρια είναι καλύτερα επειδή έχουν τέλεια τατουάζ. Μα ναι. Πολύ καλύτερο είναι να έχουν τατουάζ. Τα κορίτσια δηλαδή δεν μπορούν να έχουν καλύτερα τατουάζ από τα αγόρια. Τα κορίτσια είναι καλύτερα γιατί μπορούν να εξαφανιστούν. Καλά χτυπήνα. Λοιπόν, τα αγόρια είναι καλύτερα, ξέρετε γιατί? Επειδή έχουν πολλά λεφτά. 1 τόνο χρήματα. Τι λες καλέ, τα κορίτσια δηλαδή δεν μπορούν να έχουν... Και καλά, πάμε. Τα κορίτσια είναι καλύτερα γιατί μπορούν να μαγειρεύουν, ενώ τα αγόρια το πολύ να κάνουν κανένα αυγό και κανένα λουκάνικο. Η σεφ τι είναι? Η σεφ είναι καλύτερη από τα κορίτσια. Η σεφ είναι οι βασιλιάδες των μαγειρεύων. Ναι, και η σεφ νομίζω... Σταμάτα ρε! Η σεφ είναι βασιλιάδες. Κοίτα, θες να σου δείξω το τόνο για να εξαφανιστείς? Άσε μου μωρέ. Τα αγόρια είναι καλύτερα γιατί ο Θεός τι είναι? Ο Δίας τι είναι? Είναι θεοί! Αγόρια! Τα κορίτσια είναι χαζά! Οι θεές είναι χαζές! Στο σχολείο δηλαδή ποιοι είναι καλύτεροι, τα αγόρια ή τα κορίτσια? Που όλα τα κορίτσια έχουν 10 και α. Μπούμ! Ξαφνικά εμφανίστηκες και ο πιλότος, μάλλον έμαθα τον κόλπο. Θα το μάθω κι εγώ αυτή τη φορά. Περίμενε, θα το κάνω, λοιπόν. Βλέπεις, το έμαθα πάντως και εγώ το κόλπο. Λοιπόν, όταν το ξαναδείτε τον Αλέξανδρο, θα έχει πάει από πίσω μου. Το βλέπεις? Πες τώρα κάτι κι εσύ. Τα αγόρια είναι καλύτερα γιατί έτσι γουστάρω. Ναι. Αν είναι έτσι... Τα αγόρια είναι καλύτερα επειδή τα σπίτια είναι περισσότερο των αγοριών, ενώ τα κορίτσια έχουν μόνο την κουζίνα για αυτούς. Και το μισό κρεβάτι. Δηλαδή τα κορίτσια δεν είναι... Ναι. Γιατί εξαφανίστηκες πάλι ρε Αλέκα? Γεια σου Πιλιώτη. Ωραία, έχω να πω κι εγώ έτσι. Τα αγόρια είναι καλύτερα γιατί αυτά κάτι κουβαλάνε σε όλη τη ζωή, ενώ τα κορίτσια είναι όλα. Εμείς δηλαδή για 9 μήνες δεν κουβαλάμε ένα μωρό μαζί, δεν έχουμε ένα μωρό. Ναι, οι άντρες το έχουν στο αμάξι τους. Ναι. Ενώ εμείς την κρατάμε για πάντα. Τι λέω? Εσύ πώς έχεις μάθει το κόλπο και εμφανίζεσαι συνέχεια μπροστά στην κάμερα? Χάια! Για πες και εσύ κάτι λοιπόν. Τα αγόρια είναι καλύτερα επειδή τα κορίτσια κάθονται στο σπίτι και χέζουνε, αλλά τα αγόρια πηγαίνουν στο σούπερ μάρκετ και αγοράζουν όλα τα σούπερ μάρκετ. Μπούμ! Γιάγκα! Μπούγιαγκα! Τσεκ! Μπούγιαγκα! 619! Τι λένε? Από το Smackdown. Και εμείς κάνουμε αυτό το κόλπο. Έτσι θα μείνεις. Κάποιος κλαίει. Ναι. Η αδερφού. Έλα να το σταματήσουμε τώρα πατή. This is the end. Winner, boys.